Καλησπέρα παιδιά, Abarth 595 Competizione 2020 μοντέλο, 180 άλογα, τζάντες τριβιού του Ferrari, τετραπίστωνα φρένα με διαιρούμενους δίσκους. Είναι και floating η συγκεκριμένη. Σπάρκο προστίκες, αγράποβης εξάτμιση, αγράπο εδώ. Έχω βάλει κάποια διακριτικά carbon γνήσιο, το σήμα της Ιταλίας. Bianco Nero είναι το χρώμα, μεταλλικό είναι. Από μέσα έχουμε τη σάμπελ της θέσης. Εννοείται έτσι βγήκε το αυτοκίνητο. Να ξέρετε, δεν έχω ρίξει ούτε ευρώ εκτός από το να βάψω τις ζάντες και να βάλω τις προστίκες. Τιμονάκι carbon. Όταν το βάζεις στο sport, έχεις εδώ πέρα αυτή την επιλογή να βλέπεις τα G. Ηχεία Beats, τρομερός ήχος. Τώρα θα σας δείξω και το μοτέρ. Και φύγαμε μια βόλτα. Για γρήγορη βόλτα, εννοείται. Πάντα. Πάμε. Φοράμε ζώνη πάντα. Πάντα ζώνη εννοείται. Κίτρινη ζωνούλα, έτσι. Η κίτρινη είναι η κόκκινη. Μένα πιο πολύ μου αρέσει η κόκκινη, αλλά τέλος πάντων τώρα έχει κίτρινη. Στο προηγούμενο το αυτοκίνητο είχα κόκκινη και μας το πρόλαβαν κι άλλοι να μας το κάνουν βίντεο, δεν το έκανα εγώ. Τέτοιος μαλάκας είμαι. Τέλος πάντων, προχωράμε, θα δείτε πολλά. Έχουμε κι άλλα αυτοκίνητα να σας δείξουμε, δεν είναι μόνο αυτά δύο. TCC, μπλοκέ διαφορικό, connected. Πάμε. Εντάξει, δεν πατάω άλλο. Δεν χρειάζεται να τρέχουμε πολύ, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Μέχρι 130-140 παραπάνω δεν χρειάζεται, παιδιά. Μπορούμε να πάμε στις αίρες μετά και να το πατήσουμε εκεί πέρα όσο θέλουμε. Τώρα βλέπω κάτι βιντεάκια, ανεβάζουν κάτι YouTubers πάνε με 200-300. Εντάξει, άμα θες να το δείξεις ρε φίλε αυτοκίνητο, πες σε μια πίστα και πάντα το τώρα. Δεν χρειάζεται να πηγαίνεις με 200 και με 300 στον δρόμο τώρα να το παίζεις μάγκες ότι είσαι γρήγορος. Πάνε μέσα σε μια πίστα και εκεί να δούμε τι γρήγορος είσαι. Ειδικά στις στροφές. Έχουν λεφτά, σκάνε φράγκα στους μηχανικούς για ευθείες. Όταν έχετε όμως να αντιστροφή, μετά εκεί κάνουν όλες τις πάπιες. Θα πάμε και στις αίρες να τρέξουμε εννοείται. Τώρα το έχω βάλει στο απλό. Δηλαδή έχει δύο επιλογές. Η μία είναι το οικονομικό, το comfort, και άλλη είναι το sport που αλλάζει η ανταπόκριση του γκαζιού, αλλάζει η πίεση της τουρμπίνας, έχει πιο γρήγορο γκάζι από το sport. Και ακούστε και λίγο τον ήχο τώρα, όπως σας έλεγα και πριν, που έχει από τη μάνα του το beat στον ήχο. Στο βάθος είναι το κάστρο, κουμπούσα και το μπλοκέ, και εδώ είναι ανηφόρα η ωραία. Έχουμε μπροστά έχουμε βάλει λάστιχα Michelin Pilot Sport 5, καινούργια είναι, τώρα τα βάλα, έχει 2.000 χιλιόμετρα ούτε 1.000 χιλιόμετρα. Δεν μας έκανε τη χάρη. Όπως και να έχει, είναι πολύ ωραία διαδρομή. Και τώρα φτάνουμε στο κάστρο σε λίγο. Μισό λεπτό να το δείτε κιόλας. Λοιπόν, εδώ είμαστε τώρα στον Πλαταμόνα. Θα πατήσω λίγο γκάζ για να το ακούσετε το αυτοκίνητο. Να δείτε λίγο πως κάνει με την αγράπο. Καλά, η θέα εδώ είναι τρομερή. Συνεχίζουμε.